Η Neodent, επιλέγοντας Shining 3D σαν συνεργάτη, εκτός από τα υψηλής ποιότητας προϊόντα, βρήκε και ένα συνεργάτη άμεσο στην επίλυση οποιασδήποτε ανάγκης. Κύριος γνώμονας της εταιρείας μας είναι η εξυπηρέτηση αναγκών των οδοντιάτρων πριν και μετά την αγορά ενός προϊόντος. Για τον λόγο αυτό, έχουμε δημιουργήσει εξειδικευμένο τμήμα για την κάλυψη οποιασδήποτε ανάγκης των σαρωτών, του 3D σαρωτή προσώπου και των printer. Μιλήσαμε για τη 3D καταγραφή του προσώπου, που πια αποτελεί πολύ σημαντικό κομμάτι της δημιουργίας του ψηφιακού ασθενή, και δείξαμε πώς μπορεί με έναν τρόπο απλό ο οδοντίατρος να εντάξει, να φέρει το κεφάλι του ασθενή μας μέσα στον ψηφιακό κόσμο και εκεί πέρα να κάνουμε τις αναρτήσεις μας, τις σχεδιάσεις μας, ό,τι χρειάζεται προκειμένου να τρέξουμε εικονικά τη θεραπεία μας και να δώσουμε στους ασθενείς μας το αποτέλεσμα που θέλουμε. Η ψηφιακή οδοντιατρική δεν είναι το μέλλον, αλλά το παρόν. Σαφώς ένας κύκλος τέτοιων σεμιναρίων αποτελεί επένδυση για μένα και κατ' επέκταση επένδυση για να αγοράσω οτιδήποτε ψηφιακό τύπου σκάνερ. Σαφώς αποτελεί διαφήμιση και για το οδοντιατρίο και μου προσφέρει καλύτερη ποιότητα στις οδοντιατρικές εργασίες μου. Η ημερίδα ήταν εξαιρετική, ο ομιλητής ήταν κατατοπιστικότατος. Θεωρώ ότι το επόμενο βήμα και για το δικό μου ιατρείο είναι το 3D face scanning. Γιατί η ανάγκη δεν μπορεί να περιμένει και πρέπει να επιληθεί άμεσα. Αυτό αναζητά κάθε επαγγελματίας. Δεν σταματάμε όμως εδώ. Η διοργάνωση εξειδικευμένων σεμιναρίων που θα δείξουν σε κάθε γιατρό τις δυνατότητες του προϊόντος και πώς θα οδηγηθεί στο σωστό αποτέλεσμα είναι ο βασικός μας στόχος. Μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ένα καλύτερο εργαλείο επικοινωνίας με τον τεχνίτη μας και επίσης ένα επικοινωνιακό εργαλείο με τον ασθενή μας. Ευχαριστημένος και καταρτισμένος πελάτης πρέπει να είναι πάντα ο στόχος μας.